Αυτή την πόλη, πολύ κακή πόλη. Είναι μπερδεμένη αυτή η πόλη. Είναι φρίκη ποδοσφαιρικά. Και σε αυτό συμμετοχή έχουμε όλοι μας. Έτσι, μηδενός εξορουμένου. Εμείς μέσα στα αποδυτήρια το αλλάξαμε αυτό. Αυτό άλλαξε. Τη βγάλαμε αυτή την πόλη, την πήγαμε αν θέλετε κάτω στην Πελοπόννησο. Ξέρω εγώ στο Δημότυχο. Στην Βουλγαρία. Πάτε την όπου θέλετε. Εμείς μέσα εκεί είμαστε σε άλλη πόλη. Ζούμε αλλού. Και αυτό είναι μια αλήθεια. Εάν δεν συνειδητοποιήσουν σε αυτή την πόλη το τι γίνεται, και αν πάψουν να κραυγάζουν μόνο, γιατί μόνο για κραυγές. Εδώ βλέπετε ακόμα εδώ τι γίνεται, χαμό είναι. Εμείς έχουμε χιλιάδες προβλήματα εδώ σαν ομάδα και έρχονται εδώ μαλώνουν μεταξύ τους. Τι να πούμε.